βρισκόμαστε στο Bandcamp. Μίτσο, φοβάσαι? Τα πόδα χιλιάδες. Λίγο, Ρίγα, κούνα, Ρίγα. Κουνά, έλα. Έλα, 1, 2, 3. Άντε τώρα με τα χιόνια, μην γίνει τίποτα. Και τι να γίνει, το πολύ πολύ να πέσουμε κάτω. Μαρίνα, χαίρετε. Τι κάνει το Red Παιδιά, και εδώ είμαι εγώ. Ναι, μην χάσεις. Ο Κωστίκας και ο Ιωρίκας. Πολύ ύψος συγκαθίστε ήσυχα ρε. Βγάζει. Βγάζω. Γάμισε τα πολύ. Λοιπόν, Ναι, παιδιά, μίλα. αρχίζω το κούνημα. Κάτσε καλά ρε μαλάκα. Κάτσε κάτω, δεν μπορώ. Λοιπόν, Ρε Ρίγα, κάτσε στα αυγά σου. πάτα το κόκκινο ή δώσω εγώ μετά. Λοιπόν, είμαστε πολύ ψηλά. Είσαι και χοντρός παρά δεν πάει. Κατεβαίνει ένα αυτοκίνητο. Κοίτα το αυτοκίνητο από πάνω πως φαίνεται ρε, πολύ μικρό. Βίντεο βγάζεις? Όχι, εγώ βίντεο θα βγάζω. κάνω βίντεο. Α, για άνοιξε λίγο το φορτάκι.